ποιος είναι αυτός. Συνήθως στις κοινωνίες των ανθρώπων λένε ένα ρητό, ότι στον τόπο του κανείς δεν άγιασε. Σε μένα αυτό δεν ισχύει. Εμένα η αγάπη ξεκίνησε από τον τόπο μου, με αποδέχτηκαν οι άνθρωποι μέσα από τον τόπο μου και μεγάλωσε όλη την Ελλάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό που μου χαρίσατε. Να είστε καλά. Καλή διασκέδαση. Να είστε καλά. Πανσελίνο η νύχτα αρμενήσει και μες στο πλοίο της φωτιάς είμαι κι εγώ. Μεθώ για εκείνη που στη σκέψη μου γυρίζει και στην ανάμνηση σου πάλι να πάγω και στην ανάμνηση σου πάλι να παγώ. Άιντε και πίσω! Με μια πανσελίνο στα μάτια σου γυρίσω, εκεί που ζήσαμε με όνειρα τρελά, με απορίες τη ψυχή μου βασανίσω, για λογική της έχει πάρει τα μυαλά.